της φάρμας που λέμε. Της φάρμας τα τυριά όπου για να τα βρεις είναι 20 με 30% ακριβότερα από τα βιομηχανικά. Τα τόμ τα βγάζουν, ξέρεις, στα βουνά που δεν μπορούν να μεταφέρουν το γάλα προς το κέντρο και τα λοιπά και 3 μήνες το λιγότερο. Βέβαια εκεί υποθέτω ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι δεύτερη και τρίτη γενιά κτηνοτρόφων και έχουν και τις σπηλιές τους, έχουν και τα αυτά τους μέσα, πως τα οι ψυγεία έχουν και τα λοιπά. Έχουν τα κατάλληλα μέσα πλέον. Ναι. Και τα υπόλοιπα τυριά είναι τα βιομηχανοποιημένα, ας πούμε. Ναι. Τα οποία πάνε στο ράφι, δεν πάνε μπροστά στο ψυγείο μπροστά που πουλάει το σούπερ μάρκετ. Τα βρίσκει κανείς στο ράφι. Γιατί κάποιος να προτιμήσει ένα τέτοιο τυρί από ένα άλλο? Δηλαδή, ποιες είναι οι διαφορές τους? Οι διαφορές είναι ότι είναι καθιαυτού κατοικίσιο. Πρώτο. Δεύτερο, οι 24 ώρες πήξης που γίνεται κατάει όλα τα συστατικά, ας πούμε, τα ουσιαστικά χαρακτηριστικά του γάλακτος μέσα. Δεν φεύγουν. Ενώ στα υπόλοιπα τυριά που, ας πούμε, τη φέτα, λέω φέτα τώρα για να κάνω κάποια αντιπαράθεση, να πούμε, ότι στη φέτα την κόβεις, την ξανακόβεις για να φτάξεις. Είναι λίγο τεχνικό το κόβεις το τυρόγαλο, το τυρόπιγμα. Ενώ εδώ δεν το κόβουμε καθόλου. Και το μυστικό είναι ότι κρατάει το τυρί όλα τα γευτικά χαρακτηριστικά. Ωραία. Νομίζω ότι είναι με σημαντική διαφορά αυτή, δεν είναι... Ναι, έχει όλα τα χαρακτηριστικά, τις βιταμίνες, τα πάντα, ας πούμε. Γεύση. Τη γεύση και το βασικότερο. Μάλιστα, ωραία. Αυτό που θα πρέπει να με ρωτήσει είναι για την παστερίωση. Έτσι, ναι. Οι Γάλλοι, επειδή είναι η πρώτη κτηνοτροφική χώρα στον κόσμο, ας πούμε, με ανεπτυγμένη κτηνοτροφία και ανεπτυγμένο επίπεδο, ας πούμε, πάνω στη κτηνοτροφία, το έχουν προς τιμή του να μην παστεριώνουν το γάλα. Και εμείς άμα δεν το παστεριώσουμε πάμε φυλακή στην Ελλάδα. Τώρα πώς γίνεται αυτό? Εκεί οι μονάδες είναι ελεγχόμενες. Δηλαδή ξέρει, ο λόγος που πας περιπτώσει με απλά λόγια που παστεριώνουν το γάλα είναι να αποφύγουμε τη βουκέλα και τη λύσα, ένα μικρόβιο. Η παστερίωση τι σημαίνει? Η παστερίωση, ότι σκοτώνει, η βουκέλα είναι ο μιλητέος πυρετός που λέμε. Ναι. Σκοτώνει το μικρόβιο αυτό. Και ποια είναι η διαδικασία που γίνεται? Δηλαδή η παστερίωση τι κάνει? Η παστερίωση θερμαίνει στο γάλα όπως το θερμαίνω εγώ, ή στους 72 βαθμούς για 2-3 λεπτά, ή στους 63 βαθμούς για 15 με 20 λεπτά. Ωραία. Αυτό οι Γάλλοι δεν το κάνουν? Μόνο οι βιομηχανίες. Οι φάρμες όχι, όπως είμαι εγώ φάρμας. Και πώς το προβλέπετε αυτό, πώς το αντιμετωπίζετε, αυτό το κίνδυνο δηλαδή, αν θεωρείτε κίνδυνος? Τι πώς το αντιμετωπίζετε? Αυτή εκεί χωρίς παστερίωση πώς? Μα είναι ελεγχόμενη μόνο, αυτό σας λέω. Πάει ο κτηνίατρος, έχει τόσο αναπτυγμένη, ας πούμε. Ελέγχονται για μικρόβια. Παίρνουν δείγματα από γάλα και από τη μονάδα είναι καθαρή. Εμάς έρχεται από εδώ, δεν υπάρχει κτηνίατρος. Να θέλω ένα χάπι να πάω σε ένα ιδιωτικό κτηνίατρο στα Λιβέρι να πάω να πάρω μια συνταγή. Άρα υπάρχει απόλυτος έλεγχος. Υπάρχει απόλυτος έλεγχος, σαφώς. Γι' αυτό και μάλιστα βλέπεις κρου, δεν λέ. Είναι ίσο γάλα, απαστερίωτο. Και το έχουν προς τιμή του και το κάνουν εξατικέτα και το έχουν και για εξαγωγές και τέτοια. Αλλά θα αργήσουμε να τους φτάσουμε. Αυτό θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή στην παραγωγή. Όχι, οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε χρειάζεται καθαριότητα. Αυτό δεν το συζητάμε. Στην πρώτη ύλη βέβαια στο γάλα και μετά σε όλη τη διαδικασία. Οι Γάλλοι... με την παστερίωση αλλοιώνεται η γεύση. Βέβαια. Και χαρακτηριστικά ποιοτικά. Ορισμένα χαρακτηριστικά έχει κάποιο μείον, ας πούμε. Και πρωτεΐνες φαντάζομαι ίσως. Ναι, πρωτεΐνες όχι, αλλά κάτι άλλα γευτικά, κάτι υπομέτρα, κάτι τέτοια, ας πούμε, κάτι χνοστοιχεία, κάτι αυτά τα οποία σκοτώνονται με την παστερίωση. Και παρόλα αυτά διατηρούμε πάλι την ποιότητα. Δεν είναι μεγάλη, ας πούμε, η διαφορά, αλλά ωστόσο είναι μια διαφορά. Οι Γάλλοι με το που θα αρμέξουν το γάλα, αυτομάτως το πάνε
για επεξεργασία, για πήξιμο. Εμείς εδώ θα το μαζέψουμε το βράδυ, το πρωί, να βγει και κάποια προσόντα, αφού δεν μπορεί να παστεριώσει, ξέρω εγώ, 200 κιλά γάλα ή 100 κάθε μέρα. Μήπως αυτό έχει να κάνει ότι έχουμε πιο μεγάλο υψηλό όρο μέση θερμοκρασία στην Ελλάδα, είμαστε πιο θερμή χώρα και... Εντάξει, τώρα αυτό δεν παίζει ρόλο, γιατί υπάρχουν και τα ψυγεία. Μπορεί να το γάλα, εγώ από το Αρμαίο κατευθείαν πάει στην Πογαλοεκάνη. Δεν παίζει ρόλο αυτό. Παίζει ρόλο μόνο η παρακολούθηση των ζώων. Ότι τα ζώα είναι υγιή κτλ. Άρα η πρώτη ύλη ουσιαστικά. Και για να σας πω και